Πάμε τώρα στην επόμενη κατάσταση που έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί λέγεται visual snow. Snow, χιόνι, και δεν... συνδέεται, θα το δείτε μετά, θα το δείτε. Τι είναι αυτή η κατάσταση? Εδώ πραγματικά είναι κάτι που επίσης τα τελευταία χρόνια έχει περιγραφεί και χαίρομαι πάρα πολύ που ακούγεται και μέσα από την εκπομπή περισσότερο, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που το νιώθουν και οι οποίοι συζητώντας το νιώθουν ότι μπορεί κάποιος να τους βγάλει ακόμα και τρελούς, ενώ δεν είναι καθόλου κάτι τέτοιο. Είναι λοιπόν μία αίσθηση ότι στο οπτικό μου πεδίο μπορεί να βλέπω κουκίδες. Κοιτώντας... Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Το λέει εδώ ο ειδικός επιστήμονας. Κρατήστε το λίγο. Βλέπετε πώς, αν κάποιος άνθρωπος έχει αυτό το πράγμα, πώς το βλέπει. Αυτό είναι κανονικά πώς θα το βλέπει ένας φυσιολογικός άνθρωπος, και αυτός είναι ένας άνθρωπος με visual snow. Είναι μια πολύ έντονη μορφή όπως το περιγράφει. Θα μπορούσε να είναι και πιο ήπιο. Είναι λοιπόν κουκίδες που μπορεί να είναι σε άσπρο φόντο μαύρες ή γκρίζες ή σε μαύρο φόντο άσπρες, και οι οποίες συνήθως τρεμοπαίζουν στο visual snow. Και μπορεί να είναι και πιο ήπιες. Εδώ το βλέπουμε, νομίζω, το πιο ήπιο ίσως. Μπορεί ακριβώς στην προηγούμενη φωτογραφία με το αυτοκίνητο. Να είναι και λίγο σε κάποια σημεία. Συνήθως είναι διάχυτο, αφορά όλο το οπτικό πεδίο. Ναι. Συνήθως είναι συνεχόμενο με διακυμάνσεις, δηλαδή μπορεί σήμερα το πρωί να το έχω πιο έντονο και το βράδυ λιγότερο. Και κάποιοι άνθρωποι πέρα από τις κουκίδες έχουν και άλλα συμπτώματα. Το λέμε παλινοψία, το βλέπουμε εδώ. Δηλαδή βλέπουμε στο είδωλο σαν να κινείται και να παραμένει. Έχει μετακινηθεί το αντικείμενο και εγώ βλέπω το είδωλό του ακόμα πίσω. Ακόμα πίσω. Και αυτό τι είναι, κύριε Βικελή, παρακαλώ? Αυτό το φαινόμενο έχει να κάνει, και θα το συνδέσω λίγο με την ημικρανία, λοιπόν, θα το συνδέσω λίγο με το PPPD. Φαίνεται ότι όλα αυτά τα φαινόμενα έχουν να κάνουν με την υπερδραστηριοποίηση του εγκεφάλου. Φαίνεται ότι σε κάποιους ανθρώπους ο εγκέφαλός τους υπερλειτουργεί, ας το πούμε έτσι, σε κάποια σημεία, και όταν έρχονται πληροφορίες από την όραση, από την ισορροπία, φαίνεται ότι αυτή η αίσθηση της πληροφορίας του δημιουργεί μια δυσκολία και παράγει τέτοια συμπτώματα. Είναι δηλαδή μια εγκεφαλική δυσλειτουργία. Κατάλαβα. Και αυτό είναι κάτι που μπορείτε εσείς σε συνεργασία να αντιμετωπίσετε? Είναι μια νευρολογική κατάσταση? Είναι μια νευρολογική κατάσταση το visual snow. Υπάρχουν φαρμακευτικές θεραπείες που μπορεί να βοηθήσουν πολύ, καθώς και θεραπείες με βιταμίνες και συμπληρώματα που μπορούμε να εφαρμόσουμε και να δούμε μια ύφεση, παρότι γενικά τείνει να είναι μια χρόνια κατάσταση το visual snow. Κατάλαβα. Λοιπόν, νομίζω ότι πολλοί θα αναγνωρίσουν αυτά τα συμπτώματα που μας άκουσαν σήμερα, και αυτός είναι και ο ρόλος μιας ιατρικής εκπομπής. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλά. Να πάτε στο καλό. Γεια σας. Ευχαριστώ. Να πάτε στο καλό.